Γεια σε όλους φίλοι, στο κανάλι. Σήμερα θα σας δείξω τι να κάνετε αν οι φωτογραφίες από το WhatsApp δεν εμφανίζονται στη συλλογή του Android κινητού σας. Γι' αυτό πρέπει να πάμε στις ρυθμίσεις. Ναι, πατάμε εδώ στο λογαριασμό μας. Πατάμε στο αποθήκευση και πληροφορίες. Εδώ πατάμε στο αντίστοιχα στην αυτόματη λήψη πολυμέσων και όπως βλέπουμε πρέπει να τσεκάρουμε τα κουτάκια φωτογραφίες και βίντεο και πατάμε το κουμπί OK. Μετά από αυτό, εδώ επιλέγουμε αν θέλουμε να κατεβαίνουν φωτογραφίες και βίντεο όταν είμαστε συνδεδεμένοι σε δεδομένα κινητής, αλλά αυτό θα καταναλώνει δεδομένα. Ορίστε, και όταν είμαστε σε Wi-Fi, να κατεβαίνουν όλα. Μετά θα μπορείτε να τα βρείτε στη συλλογή σας. Επίσης εδώ υπάρχει διαχείριση αποθήκευσης. Και εδώ θα βρείτε τη διαχείριση αποθήκευσης. Ορίστε, και εδώ θα βρίσκονται όλες οι φωτογραφίες που έχετε κατεβάσει. Και άρα να